Περνάμε στο 1814, όπου ιδρύεται στην Οδυσσό η Φιλική Εταιρεία και ερχόμαστε στην Αγία Λάβρα. Εκεί μαζευτήκαν όλοι οι οπλαρχηγοί με τον παλαιό πατρό Γερμανό και αποφασίσαν να γίνει η ηρωική επανάσταση. Και βγάλανε το λάβαρο της Αγία Λάβρας. Είναι αυτό εδώ. Αποφασίσαν, λέει, πρέπει να έχουμε και κάποια εικόνα. Πήρανε την εικόνα που υπήρχε στην Αγία Πύλη και την κάνανε λάβαρο. Και εδώ, αν θα προσέξετε, το λάβαρο της Επανάστασης παρουσιάζει την κίνηση της Θεοτόκου. Και εδώ είναι λίγο το παράξενο θέμα. 25 Μαρτίου που γιορτάζουμε την Ελληνική Επανάσταση, έχουμε την κίνηση του Θεοτόκου. Και 15 Αυγούστου στην Πτήνο, που είναι η κίνηση της Θεοτόκου, η εικόνα είναι του Ευαγγελισμού. Λοιπόν, τραγουδάμε τώρα με τον παλαιό πατρό Γερμανό. Όλοι ας ευχηθούμε, ο Θεός να σε ακούσει, τη θερμή προσευχή σου και τη δική μας. Ο Θεός μαζί μας, ο Θεός μαζί μας και προστάτης και βοηθός. Τώρα ακούστε τούτο ακόμα λόγια θεϊκά απ' το δικό μου το στόμα. Για να κοπεί η βαριά η αλυσίδα και ελευθεριά να κλωθεί στην πατρίδα. Ας ενωθούμε μακριά μας τα μίση, κανείς ποτέ να μη μας χωρίσει. Μόνο μια σκέψη και μια καρδιά, ας ορκιστείτε σε μένα μπροστά. Ορκιζόμαστε πίστη στην πατρίδα. Γονατίστε μπροστά στο σταυρό της, με ένα στόμα τον όρκο να δώστε. Ενωμένοι πιστά πολεμήστε για την Ελλάδα και για το Χριστό. Ελευθερία ή θάνατος. Ο Θεός υπόγραψε ένα ομόλογο για την ελευθεριά της Ελλάδας και ο Θεός την υπογραφή του δεν την παίρνει πίσω.